ζήτησε το λόγο και είπε ότι δεν τίθεται τέτοιο θέμα παρά την ευαισθησία του και είναι ο γραμματέας του Δημοτικού Συμβουλίου γιατί υπερψηφίστηκε. Επιμένετε κύριε Πλαγάκο, μετά από αυτό. Εγώ θα είπατε ότι ήμουν στη διάθεση του σώματος. Όχι πέρα από τις είναι πανερό ότι κανείς Δημοτικό Σύμβουλο δεν έχει ζητήσει να γίνει αποδεκτή. Που σημαίνει ότι μπορεί να ερμηνευτεί ότι παραμένει γραμματέας και να κάνει και δεν υπάρχει λόγος ευαισθησίας. Εξαρτοποιήθηκε η ίδια γράφει και την παράταξή του, δεν μπορεί να ενταχθεί σε άλλη παράταξη, σωστό είναι, και δεν μπορεί να εξακολουθήσει να είναι μέλος του Προεδρείου ή της Οικονομικής Επιτροπής ή της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής που εκλέχθηκε ως μέλος της παράταξης από την οποία εξαρτοποιήθηκε και γράφηκε, καθώς και να οριστεί ή να παραμείνει αντιδήμος κατά τη διάρκεια. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ, έτσι κι αλλιώς, αν χρειαστεί να αλλάξει ο γραμματέας, στην επόμενη συνεδρίαση, πριν ξεκινήσουμε, θα ψηφιστεί με διαδικασία που ορίζει ο νόμος. Παρακαλώ με τότε εδώ στην αστυνομική υπηρεσία να το δει, το επόμενο συμβούλιο να αποφασίσει να προχωρήσουμε στα θέματα του μερικής διαδικασίας. Πάντως, πολλοί δήμοι άλλοι εξέλεξαν γραμματέα και από την πλειοψηφία και από τη μείζωνα αντιπολίτευση κτλ. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ας το δούμε λοιπόν, να έχουμε την συνένεση όλων να παραμείνει τα καθήκοντα σήμερα και να το εξεργαστούμε και νομικά και θα υπάρχει το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο.